Κότσαρα, Ατίλα, Χίτλερ, Στάλιν, Τζέγκις Χάν. Όταν βασανίζονται αθώοι, όταν κάποια μέρα έρχεται η στιγμή που εξαναγκάζονται παιδιά να καταδώσουν τους ίδιους τους γονείς, όταν αναγκάζονται οι φίλοι να προδώσουν ο ένας τον άλλο δηλαδή, και οι στρατιώτες πράττουν βαρβαρότητες για να μην πάνε φυλακή. Αντισταθείτε το να κατανοείς, να ξέρεις για τα πάντα δεν σημαίνει πως τα πάντα συγχωρείς. Να γνωρίζεις, να καταλαβαίνεις δεν σημαίνει όλα να τα συγχωρείς. Όταν οι μειονοτήτες σφαγιάζονται επειδή η ύπαρξή τους ενοχλεί την πλειονότητα ή τον τύρανο, όταν κάποιος άνθρωπος ένοχος έχει κριθεί δίχως να περάσει από δίκη και έχει καταδικαστεί, αντισταθείτε το να κατανοείς, να ξέρεις για τα πάντα δεν σημαίνει όλα να τα συγχωρείς. Να γνωρίζεις, να καταλαβαίνεις δεν σημαίνει όλα να τα συγχωρείς. Ναι, θα μας πουν ήταν κάτι απαραίτητο για ένα καλύτερο κόσμο, για ένα καλύτερο αύριο πρέπει να γίνουν θυσίες. Όμως και πιο αύριο καλύτερο σήμερα αξίζει να χαθεί η ζωή ενός και μόνο ανθρώπου για ποιο μέλλον να θυσιαστεί. Όμως για ποιο αύριο καλύτερο σήμερα αξίζει να χαθεί η ζωή ενός και μόνο ανθρώπου για ποιο μέλλον να θυσιαστεί.